όταν εκλόσκουσανε, ερχόσουνε στο σπίτι, έτρωγανε και εχόρευανε. 3 ημέρες εχόρευανε, νύχτα ημέρα με τη λύρα, δουλεία το έτον και ξέραν. Χτίσον λύρα.
χωριό ήρθαν όργανα. Πόρτα-πόρτα γυρνάει και κρούει τις πόρτες και καλεί τον κόσμο σε γλέντι. Εκεί όπου πραγματικά η Λύρα έχει και την τιμητική της. Χαίτε παιδεία, αέρτσεν, σκοτέστε, στο μεϊδάνα παν, χορεύουνε.
κόσμο, μακρά και πέρα θάλασσας, σοπλάν τη Ρωμανία. Επέναμανε αλόξενης αλόξανα τα τόπια, επέμνα μας στερέωτη, συγχώρας τα στερέας.